και χαλάσε πεθάνες και κάτες άκρα κανόν το όνομα σαν κανόνια αγάπες. Εκεί τι κόσμος αγγέρος θάνατος να μη εντών σήμασε σε πατέρα μου και μότσα πίκρα παιδών. Εκεί τι κόσμος αγγέρος θάνατος να μη εντών σήμασε σε πατέρα μου και μότσα πίκρα παιδών. Εσύ έμενε μαζές με τον εαυτό να οραζώ, να είμαι καλός άνθρωπος, καλά να μην φωνιάζω. Να είμαι καλός άνθρωπος, καλά να μην φωνιάζω. Εσύ έμενε μαζές με τον εαυτό να οραζώ. Θάνατος θα μη ετών σήμασε σε πατέρα μου και μόλτσα πήγα τετών. Εκεί δικός μας αγγέρος θάνατος θα μη ετών σήμασε σε πατέρα μου και μόλτσα πήγα τετών. Ευχαριστώ. Γιαννάκη. Μάλιστα, γεια σας Πετράκη. Λέει, γεια σας, λίγο πιο μακριά αυτή η δόση. Πιο μακριά, ποια διαφορά? Να μας πάρει λίγο πιο μακριά, εκεί πίσω. Γιατί όλα μας πήραν στα κοντά, συν και ένα διαφορετικό. Γιατί ρε, εδώ έχω το... Το zoom ρε. Το κανονίζεις όπως θέλεις, εντάξει. Δεν ξέρω που είναι το σκάτι. Αλλά με το zoom δεν μπορείς να κάνεις να φαίνονται, ας πούμε, και τα παπούτσια φερρυπίν αυτό, εκείνο κανονίζεται από το πιο όσο μακριά πάει, όσο πίσω πάει το αυτό. Πώς, όλα κανονίζεται. Ναι. Μπορεί να σε δείξει ολόκληρο. Ναι. Ενώ δεν σε πήρε ολόκληρο. Γιατί όχι. Εσύ έτοιμος Σταράκη? Τι πες μου, κόρτσα μου, έλα. Ναι. Πάμε.
Γιάννη βγήκε λάθος το κάνουμε άλλη φορά. Βάλω να δούμε τι κάναμε μέχρι τώρα. Μόνο 3 κομμάτια παίξαμε. Εντάξει. Εγώ έχω να πω σήμερα.